Καλησπέρα, είμαι η Αντωνία, ανιματέρ από τις Κλόουν Ζεβολιές και θέλω να κάνω ένα βίντεο για να ενημερώσω για κάποια πράγματα όσους θέλουν να κλείσουν κάποιον ανιματέρ για παιδικό πάρτι το προσεχές διάστημα. Αρχικά να πω ή μάλλον να διασαφηνίσω ποιος είναι ο ρόλος ενός ανιματέρ σε ένα παιδικό πάρτι, πάντα κατά την προσωπική μου άποψη. Για μένα, αν με ρωτάτε, σκοπός ενός ανιματέρ, κλόουν, ενός τέλος πάντων διασκεδαστή σε ένα παιδικό πάρτι είναι να δημιουργήσει ένα ευχάριστο κλίμα. Είναι να δημιουργήσει μια ωραία ατμόσφαιρα, μια διασκεδαστική ατμόσφαιρα με τη μουσική, να φτιάξει μπαλονάκια για τα παιδιά, να φτιάξει ένα πολύ όμορφο κλίμα. Και στη συνέχεια, απότερος σκοπός φυσικά είναι το θέμα της απασχόλησης, να καταφέρει να κρατήσει τα παιδιά απασχολημένα, να τους κρατήσει το ενδιαφέρον για όση ώρα είναι το πάρτι κλεισμένο από τον γονιό ή τέλος πάντων από το πρόσωπο το οποίο κάνει το δώρο στο παιδί. Να πω λοιπόν για το κομμάτι της απασχόλησης ότι προσωπικά εγώ πώς δουλεύω και πώς ενημερώνω τον κόσμο όταν με παίρνουν τηλέφωνο για να κλείσουν κάποιον ανιματέρ σε παιδικό πάρτι. Καταρχάς σε κάθε φορά εμείς οι ανιματέρ, και το λέω πάντα αυτό, πάμε σε διαφορετικούς χώρους, έχουμε να κάνουμε με διαφορετικές ομάδες παιδιών, διαφορετικές ηλικίες, δεν έχουμε ιδέα από πριν πώς τα παιδιά πρόκειται να ανταποκριθούν σε αυτό που κάνουμε. Βέβαια πάρα πολλές φορές είναι το αποτέλεσμα απογειωτικό, σε απογειώνει, και άλλες φορές μπορεί κάτι να μην πάει και καλά, είναι πάρα πολύ λογικό. Το πρωτεύον είναι το κατά πόσο τα παιδιά θα συνεργάζονται, το κατά πόσο τα παιδιά θα ανταποκρίνονται και θα ακολουθούν αυτά που λες. Πάντα τους λέω πώς κατανέμεται ο χρόνος. Ακριβώς επειδή είναι μια υπηρεσία η οποία έχει κάποιο κόστος, πιστεύω ότι και οι γονείς πρέπει ακριβώς να ξέρουν πώς κατανέμεται ο χρόνος, ώστε να είναι μια δίκαιη και έντιμη συναλλαγή. Ωραία. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο που ήθελα να διασαφηνίσω. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι πάρα πολλά τηλέφωνα που λαμβάνω εδώ μου κάνουν την ερώτηση αν αξίζει να κάνεις παιδικό πάρτι με ανιματέρ σε πολύ μικρές ηλικίες. Αν αξίζει δηλαδή στις ηλικίες των 2-3 χρονών να καλέσεις έναν άνθρωπο να απασχολήσει τα παιδιά. Και τι συμβαίνει συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις. Αρχικά να πω ότι αυτές οι ηλικίες, οι μικρούλες, οι πολύ τρυφερές, είναι και τα παιδάκια που δεν φεύγουν εύκολα από την αγκαλιά της μαμάς ή του μπαμπά για να πάνε εύκολα στον ανιματέρ. Και όχι μόνο για να απασχοληθούν, δηλαδή σε καμία περίπτωση δεν θα μείνουν μόνα τους με τον ανιματέρ για να ξεκινήσει το κομμάτι της απασχόλησης και των παιχνιδιών, αλλά κιόλας για να τον πλησιάσουν, έτσι απλά να τον πλησιάσουν, να πάρουν ένα μπαλονάκι, να τους κάνει μια γκριμάτσα. Η εμπειρία μας δείχνει ότι αυτά τα μικρούλια μας ακόμα δεν είναι πολύ εξοικειωμένα. Οπότε αν δεν υπάρχουν στο πάρτι μεγαλύτερα παιδάκια που θα σηκώσουν το κομμάτι της απασχόλησης, δηλαδή θα πάνε με τον κλόουν να παίξουν, είναι λογικό και να υπάρχει ένα κενό. Σαφώς και δεν είναι άχρηστο κάποιος να πάρει σε αυτές τις ηλικίες ανιματέρ, γιατί πάντα χτίζονται αναμνήσεις, γιατί η δουλειά μας είναι να δημιουργούμε και μια ωραία ατμόσφαιρα, ένα ωραίο κλίμα, να υπάρχουμε στις φωτογραφίες, να χτίσουμε αναμνήσεις και βέβαια πάντα με την καλή διάθεση των μεγάλων, των γονιών που θα είναι κοντά στο παιδί, που θα έρθουν παίρνοντας ίσως αγκαλιά το παιδί, το δίχρονο, ακόμα και το τρίχρονο, και θα πλησιάσουν τον ανιματέρ να πάρουν ένα μπαλονάκι, ακόμα και να χορέψουν μαζί του. Πάντα λοιπόν με την καλή διάθεση των γονιών μπορεί να επιτευχθεί ένα πολύ όμορφο αποτέλεσμα.
Προσωπικά εγώ έχω πάει σε παιδικά πάρτι που γιορτάζανε παιδάκια 1 έτους, 2 ετών. Τα υπόλοιπα παιδάκια που ήταν καλεσμένα ήταν πολύ μικρής ηλικίας. Ήταν τα περισσότερα έτσι και ήταν 1-2 αυτά που μπορούσαν να συμμετέχουν ουσιαστικά. Αλλά επειδή πραγματικά η διάθεση των παρευρισκομένων ήταν τόσο καλή και τόσο ήταν με την επιθυμία να διασκεδάσουν, περάσαμε όλοι πάρα πολύ όμορφα. Δηλαδή ήταν από τις πιο ευχάριστες στιγμές που έχω να θυμάμαι μέσα στα χρόνια. Αυτό όμως πρέπει να γίνεται πάντα εις γνώση των γονιών, ότι σε αυτές τις ηλικίες είμαστε όλοι από κοντά και δίπλα και έτσι είμαστε και πιο πολύ για να δημιουργηθούν οι αναμνήσεις, οι φωτογραφίες, ένα ωραίο κλίμα και από εκεί και πέρα όλοι μαζί να προσπαθήσουμε έτσι να δημιουργήσουμε ένα ευχάριστο περιβάλλον. Αυτό λοιπόν να πω για το κομμάτι στα πάρτι που αφορούν τις πολύ μικρές ηλικίες. Ένα τρίτο θέμα που θέλω να θίξω είναι το κομμάτι των ταχυδακτυλουργών. Αυτό λοιπόν που βλέπω είναι ότι υπάρχει μία τάση να προσπαθούν λίγο να, πώς να το πω, εντός εισαγωγικών, να προωθήσουν προγράμματα με ανιματέρ που να τα προωθήσουν ως magic show, που στην ουσία όμως δεν είναι magic show από κάποιον επαγγελματία ταχυδακτυλουργό. Είναι κάποια προγράμματα στα οποία πηγαίνει ένας ανιματέρ, κάνει κάποια πολύ απλά μαγικά στην αρχή και μετά απασχολεί τα παιδιά κάνοντας παιχνίδια, μουσικοκινητικά, χορό, μπαλονοκατασκευές, face painting και όλα αυτά. Αυτό το λέω γιατί ειδικότερα κάποια εποχή υπήρχε μια πολύ μεγάλη αμφισβήτηση από τους γονείς στο αν θα πάει επαγγελματίας ταχυδακτυλουργός. Δεν πιστεύανε δηλαδή ότι ο άνθρωπος που θα πάει εκεί θα κάνει μαγικά κόλπα σε όλη τη διάρκεια και ότι αυτά που θα παρουσιάζει θα είναι κάτι πιο εξειδικευμένο, να το πω έτσι. Αυτό συνέβαινε γιατί πραγματικά υπήρχαν στην αγορά πολλά προγράμματα τα οποία εντός εισαγωγικών πουλάγανε κάτι διαφορετικό από αυτό που περίμενε το παιδί να δει μπροστά του. Δεν είναι η ουσία να παρουσιάσεις ένα magic show με 2-3 μαγικά και μετά να γυρίσεις σε πρόγραμμα ανιματέρ. Όταν μιλάμε για έναν επαγγελματία ταχυδακτυλουργό, υπάρχουν επαγγελματίες ταχυδακτυλουργοί που κάνουν κανονικά μαγικά από αυτά που περιμένει να δει το παιδί μπροστά του. Περάσαμε λοιπόν πολύ έντονα κάποια στιγμή, για κάποια χρόνια, αυτή την αμφισβήτηση, όπου πηγαίναμε στα πάρτι με επαγγελματία ταχυδακτυλουργό και στο τέλος μας λέγανε «Μα είναι αληθινός μάγος». Και ναι, είναι αληθινός μάγος αν το πάρετε έτσι. Και ακριβώς γιατί πραγματικά δηλαδή την είχαν πατήσει. Οπότε θέλει λίγο προσοχή προς αυτό το κομμάτι όταν σας πουλάνε ένα πρόγραμμα με ανιματέρ και μαγικά και όταν σας πουλάνε ένα πρόγραμμα με κλασικό ταχυδακτυλουργό. Καλό είναι να το διασαφηνίζετε, να μπείτε, να ενημερωθείτε ποιοι είναι οι επαγγελματίες ταχυδακτυλουργοί και να κάνετε τις επιλογές σας. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Ελπίζω να σας φανεί χρήσιμο το βίντεο μου. Σας φιλώ και έπετε και συνέχεια. Γεια σας!